καρκίνος του προστάτη είναι η δεύτερη πιο συχνή μορφή καρκίνου στους άνδρες παγκοσμίως και αποτελεί την πέμπτη κύρια αιτία θανάτου από καρκίνο. Το 2018 καταγράφηκαν περίπου 1,2 εκατομμύρια νέες περιπτώσεις και σχεδόν 360.000 θάνατοι από καρκίνο του προστάτη σε όλο τον κόσμο. Οι διαφορές στην εμφάνιση αυτού του τύπου καρκίνου σε διάφορες περιοχές του κόσμου μπορεί να αποδοθούν σε διάφορους παράγοντες όπως είναι οι διατροφικές συνήθειες και ο τρόπος ζωής. Η διατροφή φαίνεται να παίζει ένα κρίσιμο ρόλο στην ανάπτυξη και εξέλιξη του καρκίνου του προστάτη. Διάφοροι ερευνητές έχουν μελετήσει πως διάφορα διατροφικά στοιχεία όπως είναι τα λιπαρά, οι πρωτεΐνες, οι υδατάνθρακες, οι βιταμίνες και οι πολυφαινολικές ενώσεις μπορεί να επηρεάσουν τον κίνδυνο εμφάνισης καρκίνου του προστάτη. Ας δούμε λοιπόν σήμερα πως συγκεκριμένα διατροφικά στοιχεία και δίαιτες σχετίζονται με αυτόν τον τύπο καρκίνου. Η κατανάλωση λιπαρών, ιδίως κορεσμένων λιπαρών που βρίσκονται σε τρόφιμα όπως το κόκκινο κρέας και το βούτυρο, έχει συσχετιστεί με αυξημένο κίνδυνο καρκίνου του προστάτη. Σε μια μελέτη που περιλάμβανε 1.300 άνδρες ηλικίας άνω των 60 ετών στο Ηνωμένο Βασίλειο, βρέθηκε ότι ο κίνδυνος καρκίνου του προστάτη ήταν υψηλότερος μεταξύ αυτών που κατανάλωναν περισσότερα λιπαρά. Αντίθετα, τα ακόρεστα λιπαρά οξέα, τα οποία βρίσκονται στο ψάρι και το ελαιόλαδο, φαίνεται να έχουν μια προστατευτική δράση, μειώνοντας τον κίνδυνο καρκίνου του προστάτη. Η σχέση μεταξύ της κατανάλωσης πρωτεΐνης και του καρκίνου του προστάτη είναι λιγότερο σαφής. Οι κλινικές μελέτες έχουν δώσει κάποια αντιφατικά αποτελέσματα. Σε μια μετα-ανάλυση που περιλάμβανε περίπου 13.000 περιπτώσεις καρκίνου του προστάτη, φάνηκε ότι η υψηλή πρόσληψη πρωτεΐνης δεν είχε σημαντική επίδραση στον κίνδυνο καρκίνου. Ωστόσο, η κατανάλωση καλοψημένου κρέατος, το οποίο περιέχει ετεροκυκλικές αμίνες, ουσίες που σχηματίζονται κατά το μαγείρεμα σε υψηλές θερμοκρασίες και είναι καρκινογόνες, μπορεί να αυξήσουν τον κίνδυνο. Η υψηλή κατανάλωση απλών υδατανθράκων, όπως είναι η ζάχαρη και τα επεξεργασμένα ζάχαρα, συνδέεται με αυξημένο κίνδυνο καρκίνου του προστάτη. Μια έρευνα σε ποντίκια έδειξε ότι μια δίαιτα χωρίς υδατάνθρακες μείωσε το μέγεθος του όγκου κατά 33% σε σύγκριση με μια τυπική διαιτική δίαιτα. Αυτές οι δίαιτες φαίνεται να επηρεάζουν τα επίπεδα ινσουλίνης και του αυξητικού παράγοντα, τα οποία σχετίζονται με την ανάπτυξη του καρκίνου. Οι βιταμίνες όπως Α, η Δ και η Ε έχουν μελετηθεί για την επίδρασή τους στην πρόληψη του καρκίνου του προστάτη με αντιφατικά αποτελέσματα. Για παράδειγμα, η βιταμίνη D φαίνεται να έχει και θετικές και αρνητικές επιδράσεις ανάλογα με τη δόση, ενώ η βιταμίνη Ε έχει συσχετιστεί με αυξημένο κίνδυνο σε ορισμένες μελέτες. Οι πολυφενόλες, οι οποίες βρίσκονται σε μεγάλες ποσότητες στο πράσινο τσάι και τη σόγια, έχουν δείξει ευεργετικές επιδράσεις στη μείωση του καρκίνου του προστάτη. Η κατανάλωση 5 ή περισσότερων λιτζανιών πράσινου τσαγιού την ημέρα έχει συνδεθεί με χαμηλότερο κίνδυνο προχωρημένου καρκίνου του προστάτη, ενώ τα ισοφλαβονοειδή της σόγιας φαίνεται να αναστέλουν την ανάπτυξη του καρκινικού κυτάρου. Εκτός από τα επιμέρους διατροφικά στοιχεία, οι επιστήμονες έχουν διερευνήσει διάφορα συνολικά διατροφικά πρότυπα. Έτσι, η δυτική διατροφή που περιλαμβάνει υψηλή κατανάλωση κόκκινου κρέατος, επεξεργασμένων τροφίμων και γαλακτοκομικών προϊόντων με υψηλά λιπαρά έχει συσχετιστεί με αυξημένο κίνδυνο καρκίνου του προστάτη. Αντίθετα, μια διατροφή πλούσια σε λαχανικά, φρούτα και ψάρια φαίνεται να μειώνει αυτόν τον κίνδυνο. Τέλος, η πρόσφατη έρευνα έχει δείξει ότι το μικροβίωμα του εδέρου, δηλαδή η κοινότητα των μικροοργανισμών που ζει στο ανθρώπινο έδερο, μπορεί να παίξει σημαντικό ρόλο στην ανάπτυξη του καρκίνου του προστάτη. Μελέτες έχουν βρει ότι συγκεκριμένα βακτήρια, που είναι πιο άφθονα στους άνδρες με καρκίνο του προστάτη, υποδεικνύουν μια σύνδεση μεταξύ διατροφής, εντερικού μικροβιώματος και κινδύνου καρκίνου. Η διατροφή λοιπόν φαίνεται να έχει σημαντική επίδραση στην ανάπτυξη και πρόληψη του καρκίνου του προστάτη.
ενώ χρειάζονται περισσότερες μελέτες για να καθοριστεί ποια διατροφικά στοιχεία είναι πιο ωφέλιμα ή επιβλαβή, μια ισορροπημένη διατροφή πλούσια σε φρούτα, λαχανικά και ψάρια και χαμηλή σε κόκκινο κρέας και κορεσμένα λιπαρά μπορεί να μειώσει τον κίνδυνο εμφάνισης καρκίνου του προστάτη. Επίσης, η έρευνα για το μικροβίωμα του εντέρου ανοίγει νέους δρόμους για την κατανόηση και την πρόληψη του καρκίνου του προστάτη.